Ακούτε Άστρα 92.8 και καλά κάνετε. 92.8. Η Φάρματο Ζών. Κάθε Τρίτη λίγο μετά τις 9 το πρωί με τη Σόνια Φιλίππου. Η Φάρματο Ζών. Μια εκπομπή αποκλειστικά για ζώα. Από τον Άστρα 92.8. Την εκπομπή χορηγεί το Pet Friends. Η καλύτερη επιλογή για το κατοικίδιό σας. Το κάθε χάδι σας ηρεμεί. Η παρουσία του ομορφαίνει τη ζωή σας. Αποκτήστε κι εσείς το δικό σας κατοικίδιο από το Pet Friends. Χαριτωμένα κουταβάκια, πολλά άλλα ζωάκια και πουλιά, μοναδικά αξεσουάρ και τροφές. Επίσης, υπηρεσίες grooming για καλοπισμό του κατοικιδίου σας με εύκολη μεταφορά, πάντα με ασφάλεια. Pet Friends. Διαθέτουμε και ξενοδοχείο για το σκύλο ή τη γάτα σας σε ένα ευχάριστο, άνετο και ασφαλές περιβάλλον με κτηνιατρικό έλεγχο. Θα μας βρείτε στο Στρόβολο, Λεωφόρος Προδρόμου 65, έναντι στρατοπέδου. Τηλέφωνο 2266 0130. Pet Friends, η καλύτερη επιλογή για το κατοικίδιό σας. Καλημερίζουμε τους ακροατές μας. Να έχουμε καλή εβδομάδα, να δείχνουμε το σεβασμό μας και την αγάπη μας για τη φύση και όλα τις τα πλάσματα. Στο μικρόφωνο η Σόνια Φιλίππου. Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα καλεσμένος του προγραμματός μας είναι ο κύριος Σάββας Ζώτος, ο οποίος είναι ειδικός ερπετολόγος, είναι υποψήφιος για το διδακτορικό του από ό,τι μου έχει πει και επίσης είναι αντιπρόεδρος του Ερπετολογικού Συνδέσμου Κύπρου. Πριν ξεκινήσουμε όμως τη συζήτησή μας με τον κύριο Ζώτο, να υπενθυμίσουμε σε όλους τον 12λογο του υπεύθυνου ιδιοκτήτη κατοικιδίου. Θυμόμαστε ότι φροντίζουμε την υγεία του και τον πάμε στο κτηνίατρο τακτικά για τα εμβόλια του, τα ενδοπαρασιτικά του και τα εκτοπαρασιτικά του. Δεν εγκαταλείπω ποτέ το σκύλο μου, αδέσποτο. Το καλοκαίρι τον παίρνω μαζί μου ή σε ένα ξενοδοχείο σκύλο ή βρίσκω τέλος πάντων μια άλλη λύση. Αν μένει έξω, έχω πάντα σπιτάκι κάποιο σκέπαστρο και κρεβατάκι για να μένει. Δεν τον αφήνω να βγαίνει μόνος του και να γυρίζει έξω από τον κήπο. Τον βγάζω περίπατο πάντα με λουράκι. Αν τύχει όμως για τον οποιοδήποτε τρόπο ή λόγο να δραπετεύσει, ίσως να ακολουθήσει κάποιον που πάει το περίπατο το σκυλάκι του ή μπορεί να μπει στην αυλή κάποιου σπιτιού ή κάποιου σχολείου, δεν πρέπει να πανικοβαλόμαστε και να αρχίσουμε να ρίχνουμε πέτρα στο σκυλί. Να θυμόμαστε ότι ένας τρομαγμένος σκύλος ίσως να μην αντιδράσει σωστά. Του φοράω πάντα ταυτότητα στο λαιμό. Ποτέ δεν το δίνω το κατοικίδιο με κοντή αλυσίδα. Αν χρειαστεί να τον δέσω, υπάρχει ειδικός τρόπος ώστε να μην κινδυνεύει να πνιγεί. Δεν τον αφήνω μόνο ούτε δεμένο για πολλές ώρες, ούτε τον αφήνω συνέχεια στην ταράτσα ή στο μπαλκόνι. Νιώθει ανία και μοναξιά. Δεν τον αφήνω το καλοκαίρι στον ήλιο, ούτε σε κλειστό αυτοκίνητο. Να θυμόμαστε ότι παθαίνουν πολύ εύκολα θερμοπληξία. Πάντα πρέπει να έχουν νερό στη διάθεση τους στα κατοικίδια. Περιορίζω το σκυλί μου τις ώρες της κοινής ησυχίας για να μην καυγίζει και να μην κάνει θόρυβο. Τον εκπαιδεύω για να είναι συνεργάσιμος και πάντα, μα πάντα όταν πηγαίνουμε περίπατο, έχουμε ένα σακουλάκι στην τσέπη μας, ούτως ώστε αν χρειαστεί να μαζέψουμε τα περιτώματά του. Δεν τον αφήνω να ζευγαρώνει εκτός και αν είναι αναγνωρισμένος γεννήτερος του Κοινολογικού Ομίλου Κύπρου. Κυρίες και κύριοι, σήμερα θα μιλήσουμε για το κυπριακό θερκό ή όπως αλλιώς το λέμε ο περβολάρης. Στο άκουσμα και μόνο της λέξης φίδι καταβαλόμαστε με τρόμο. Γενικά όλοι μας, είτε μικροί είμαστε είτε μεγάλοι, έχουμε μάθει να φοβόμαστε τα φίδια και δυστυχώς να τα σκοτώνουμε χωρίς οποιαδήποτε επιφύλαξη. Αυτό είναι εντελώς λάθος. Τα φίδια του τόπου μας αποτελούν ανεκτήμητο θησαυρό και πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε με σεβασμό. Οι ειδικοί περί του θέματος, που σε λίγο θα μας το εξηγήσει και ο κύριος Ζώτος, θεωρούν ότι είναι ζωτική σημασίας να αναθεωρηθεί η εικόνα που έχει ο Κύπριος για τα φίδια. Η καλλιέργεια του σεβασμού προς την πανίδα του τόπου μας και η απόκτηση σφαιρικής και ολοκληρωμένης γνώσης για τα φίδια είναι σημαντικό να γίνεται από πολύ νωρίς, τόσο από το σχολείο όσο και από την ίδια την οικογένεια.
Λίγο πολύ όλοι μας ακούσαμε για τα θερκά. Όλοι ξέρουμε ότι δεν πρέπει να τα πειράζουμε και ότι είναι τρομεροί φύλακες. Εξού και ονομάζονται περβολάριδες, γιατί ξέρουμε ότι και στα παλιά χρόνια, όπως και μέχρι σήμερα, τα έχουμε σε διάφορα περβόλια για να μας προσέχουν. Σάβα μου, καλημέρα. Καλημέρα. Θα σου μιλώ με το πρώτο σου όνομα για να... Πολύ καλά θα κάνεις. Μπορείς να μας εξηγήσεις λίγο για την εμφάνιση του? Γιατί ο κόσμος γενικά γνωρίζει ότι το θερκόν είναι μαύρο. Έτσι ξέρουμε. Ναι. Είναι μαύρο από νεαρή ηλικία. Να καλημερίσω και εσένα και τους ακροατές σου. Να σας ευχαριστήσω καταρχάς για την ευκαιρία που δίνετε να παρουσιαστώ εδώ πέρα στην εκπομπή σας. Και συγχαρητήρια για τον υπέροχο πρόλογο που έκανες. Συμφωνώ 100% με ό,τι έχεις πει μέχρι στιγμής για τον σεβασμό που πρέπει να έχει ο κόσμος προς τα ζώα γενικότερα. Όσον αφορά το θερκό, είναι μαύρο. Ο κόσμος ξέρει ότι οτιδήποτε δω σε μορφή φιδιού μαύρο είναι θερκό υπερβολάρης, πρέπει να το σεβαστώ, πρέπει να το προστατεύσω. Σε αυτό έχει απόλυτο δίκιο. Φυσικά τα θερκά όμως δεν είναι μαύρα από νεαρής ηλικίας. Όταν γεννηθεί ένα θερκό, ένας υπερβολάρης, αρχικά για τα πρώτα 3 χρόνια της ζωής του περίπου, θα έχει ένα χρώμα ελαιοπράσινο με κάποιες καφές, σκούρες, βούλες, γραμμώσεις πάνω στην πλάτη του. Αυτό δεν το γνωρίζει πολύς ο κόσμος. Περισσότερος κόσμος θεωρεί ότι οι υπερβολάριδες, τα θερκά είναι μόνο μαύρα. Οπότε δυστυχώς οτιδήποτε δεν είναι μαύρο είναι εχθρός για τον Κυπραίο και δυστυχώς οι παραπάνω τα σκοτώνουν ή τα διώχνουν με πέτρες. Άρα μπορεί εύκολα κάποιος να ξεχωρίσει ένα θερκό από έναν άλλο φίδι, ειδικά όταν είναι σε νεαρή ηλικία? Όταν είναι σε νεαρή ηλικία είναι λίγο δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει να έχεις την εμπειρία, να το έχεις δει, να είσαι σίγουρος ότι αυτό το φίδι είναι θερκό. Φυσικά ξεχωρίζει από την φίνα, που είναι το δηλητηριώδες φίδι που έχουμε στην Κύπρο, το μοναδικό επικίνδυνο φίδι. Εύκολα δηλαδή μπορείς να ξεχωρίσεις αν είναι φίνα ή αν είναι θερκό. Άρα μόνο τη φίνα, μόνο η φίνα είναι επικίνδυνη? Μόνο η φίνα είναι επικίνδυνη. Και αν χρειαστεί, αν είμαστε σε κίνδυνο, θα πρέπει τότε να αμυνθούμε και να τη σκοτώσουμε? Γιατί εγώ δεν μ' αρέσει ο όρος σκοτώνω ζώο. Γενικά, είτε αρπετό είναι είτε ζώο. Να αναφέρω όμως ότι ακόμα και η φίνα, που είναι η μοναδική επικίνδυνη διότι είναι δηλητηριώδης και το δηλητηριό της μπορεί να βλάψει κάποιον άνθρωπο, δεν θα επιτεθεί αν δεν την ενοχλήσουμε. Είναι πολύ λίγες περιπτώσεις που ένα φίδι θα επιτεθεί. Αν το πατήσουμε, αν το ενοχλήσουμε. Ακόμα και αν το πατήσουμε, στις περισσότερες περιπτώσεις θα σηκωθεί να φύγει μακριά. Δεν θα γυρίσει να δαγκώσει. Αν δαγκώσει, πάλι μπορεί να μην αφήσει όλη την ποσότητα του δηλητηρίου στο πόδι μας. Οπότε δεν θα μας βλάψει. Στις περισσότερες περιπτώσεις φεύγουν μακριά. Η φίνα θα δαγκώσει σίγουρα αν τη στριμώξουμε σε μια γωνιά. Αν πάρουμε ένα ξύλο και τη στριμώξουμε σε μια γωνιά, θα επιτεθεί. Αν πάρουμε ξύλο και πάμε να τη σηκώσουμε από το έδαφος, οπότε νιώσει ότι θα την πληγώσουμε, θα την δραματίσουμε και φοβηθεί, θα δαγκώσει. Είναι σαν τα σκυλιά που είπες προηγουμένως. Ένα φοβισμένο φίδι είναι επικίνδυνο. Καταλαβαίνω. Τώρα όμως έτσι να μιλήσουμε λίγο περισσότερο για το θερκό. Βεβαίως. Αν και για όλα τα φίδια της Κύπρου θα ήταν καλύτερα να κάνουμε μια άλλη εκπομπή, γιατί είναι φοβερά ενδιαφέρον. Είναι πράγματα τα οποία... Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον πράγμα. Ειδικά το νησί μας, το οποίο έχει μια αλφα ιστορία με τα φίδια, λόγω της Αγίας Ελένης, όπως γνωρίζουμε όλοι μας. Εξού είχαμε κάνει και την εκπομπή παλιά για τις γάτες της Αγίας Ελένης και για ποιο λόγο είχαν έρθει στην Κύπρο. Αλλά από ό,τι μου λες τώρα, τα φίδια είναι μόνο η φίνα η οποία είναι πιο επικίνδυνη προς τον άνθρωπο. Άρα αξίζει τον κόπο να κάνουμε και άλλες εκπομπές για αυτό το θέμα. Αν έχετε εσείς τον χρόνο και τη διάθεση, εγώ είμαι εδώ πέρα. Ευχαριστώ. Πόσα μέτρα, Σάβα, μπορεί να γίνει ένας ενήλικας υπερβολάρης? Ένας ενήλικας υπερβολάρης μπορεί να φτάσει μέχρι και 3 μέτρα μήκος. Φυσικά 3 μέτρα είναι πάρα πολύ μεγάλο, θεωρείται ένα από τα πιο μεγάλα φίδια της Κύπρου. Οι παραπάνω υπερβολάριδες που θα δει κάποιος έξω στη φύση εδώ πέρα στην Κύπρο, θεωρώ ότι δεν θα ξεπεράσουν τα 2 μέτρα. Επειδή έχω ακούσει για 5 μέτρα, μέχρι και 5 μέτρα. Όχι. 5 είναι λίγο υπερβολικό. Και μάλιστα από ό,τι ξέρω είναι και το μακρύτερο φίδι της Ευρώπης. Ναι, είναι μέσα στα μακρύτερα. Ναι. Μέσα στα μακρύτερα. Θέλω να μου μιλήσεις έτσι γενικά, αν είναι μειώδης το θερκό, αν είναι γρήγορο φίδι, και γιατί πολλές φορές όταν βλέπουμε τα θερκά είναι σκαρφαλωμένα κάπου. Γιατί? Να τα πάρω ένα-ένα. Είναι πάρα πολύ μειώδες. Είναι το πιο μειώδες φίδι που έχουμε στην Κύπρο.
Οπότε άμα σε σφίξει θα το νιώσεις. Είναι πάρα πολύ δυνατό φίδι, είναι πάρα πολύ γρήγορο. Αν και υπάρχουν και κάποια άλλα φίδια τα οποία είναι λίγο πιο ευκίνητα και πιο γρήγορη δρομής από το θερκό στην Κύπρο. Και του αρέσει να σκαρφαλώνει πάνω στα δέντρα κυρίως για να βρει φωλιές πουλιών, να φάει από τα αυγά ή τα ίδια τα πουλιά για τροφή. Φυσικά αρκετές φορές αν τρομάξει πάλι θα σκαρφαλώσει πάνω σε ένα δέντρο, γιατί ξέρω ότι οι θηρευτές του θα δυσκολευτούν να τον τοπίσουν εκεί ή να το φτάσουν. Ιδίως εμείς οι άνθρωποι. Δηλαδή συχνά, επειδή έχω ακούσει, το θερκό είναι πας στο κλίμα. Ναι. Τους αρέσει να ανεβαίνουν επίσης γιατί είναι η σκιά. Γιατί κάποιος μου είπε ότι μιλώντας με πιο παλιούς, γιατί εμείς δεν έχουμε τόση εμπειρία και εμπειρία ειδικά στις πόλεις. Μου είπαν ότι συχνά στα χωριά τους άρεσε να κοιμούνται μέσα στο κλίμα. Ήταν για λόγους σκιάς, ήταν απλά γι' αυτό που είπες ότι... Πρέπει να είναι και για θέμα προστασίας. Μιλάτε για να περνούν τη νύχτα τους στο κλίμα ή να περνούν το μεσημέρι τους στο κλίμα? Το μεσημέρι τους. Το μεσημέρι είναι και για την δροσιά που του παρέχει το γεγονός ότι είσαι λίγο πιο ψηλά από το έδαφος. Η θερμοκρασία του αέρα πιο ψηλά, σε υψόμετρο 1-2 μέτρων πάνω από το έδαφος, είναι σαφώς λίγο πιο δροσερή το καλοκαίρι. Οπότε με το να σκαρφαλώσουν λίγο πιο ψηλά έχουν πιο δροσερό περιβάλλον, το οποίο τα ευνοεί. Μιλάμε όμως τώρα για τις θερμές περιόδους του καλοκαιριού. Αντιλαμβάνομαι, ναι. Όμως με τι τρέφεται? Ανάφερες προηγουμένως φωλιές πουλιών και αυγά. Τρέφεται με μικρά θηλαστικά, με τι τρέφεται? Είναι ανάλογα με την ηλικία. Τα νεαρά άτομα θα φάνε μεγάλα έντομα, σαβρίτσες, ενώ τα πιο μεγάλα άτομα, ένα ενήλικο θερκό, θα φάει και μικρά θηλαστικά όπως ποντικούς, ποντικάκια, θα φάει βεβαίως σάβρες και πιθανόν να φάει και άλλα φίδια. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου μαυρόφυτα έχουν φάει φίνες, οχές. Το μαυρόφυδο μπορεί να σκοτώσει. Να εξηγήσουμε όμως ότι όταν λέμε μαυρόφυδο. Είναι το θερκό. Γιατί στο μυαλό μου πήγε ένα άλλο φίδι μαύρο. Ενώ είναι το θερκό. Όχι το θερκό. Είναι το θερκό, περβολάρης ή άλλης μαυρόφυδο. Πότε τρέφεται? Κάθε πότε έχει ανάγκη να τραφεί το θερκό? Κάποια μάλλον φίδια που ξέρουμε τρέφονται μια φορά το μήνα, κάποια άλλα κάθε 3 μήνες κλπ. Κάθε πότε τα θερκά πρέπει να τρέφονται ή τρέφονται? Να πούμε ότι τα φίδια, επειδή ανήκουν στην κατηγορία των ερπετών, είναι εξώθερμα ζώα, που πάνω από ότι ρυθμίζουν τη θερμοκρασία του σώματος τους βάσει του περιβάλλοντος. Αυτό το λέω διότι η τροφή που λαμβάνει ένα ζώο, ένα μεγάλο ποσοστό της ενέργειας που λαμβάνει με την τροφή θα πάει για τη θερμορύθμιση, για να αποκτήσει μια σταθερή θερμοκρασία. Τα φίδια, επειδή είναι εξώθερμα ζώα, δεν το κάνουν αυτό. Ρυθμίζουν τη θερμοκρασία τους βάσει του εξωτερικού περιβάλλοντος. Οπότε δεν υποχρεούνται να τρώνε συνέχεια και πάρα πολύ. Μπορεί λοιπόν ένα φίδι να αρκεστεί με το να φάει 2-3 φορές την εβδομάδα ένα μικρό θύραμα, 3 σάβρες για παράδειγμα μες την εβδομάδα. Αν φυσικά είναι μεγάλο φίδι, 2 μέτρα μήκος, ένα θερκό μπορεί να φάει 2-3 ποντίκια την εβδομάδα, που είναι πιο μεγάλα θύραματα. Είπες ότι ρυθμίζουν τη θερμοκρασία τους με το περιβάλλον. Είναι εξώθερμα ζώα. Δεν είναι όμως και κρύου αίματος? Αυτό ήταν μια παλιός τρόπος διαχωρισμού. Τα κρυόθερμα και τα θερμόαιμα, όπως τα λέγαμε. Αυτό πλέον έχει αλλάξει. Οι ορισμοί είναι αν είναι εξώθερμο ή αν ρυθμίζει τη θερμοκρασία του εσωτερικά. Οπότε όταν λέμε εξώθερμο ζώο, προσπαθεί να επιτύχει μια σταθερή θερμοκρασία σώματος γύρω στους 30 με 35 βαθμούς Κελσίου, αλλά αυτή η θερμοκρασία μπορεί να ποικίλει, μπορεί να λειτουργήσει δηλαδή το ζώο αν έχει πιο χαμηλή θερμοκρασία εσωτερικά από 30 βαθμούς Κελσίου, αλλά θα προσπαθήσει μέσω των εξωτερικών συνθηκών να την ρυθμίσει κάπου εκεί. Άρα το γεγονός ότι συχνά στις παραλίες κατά τις ψηλές θερμοκρασίες, δηλαδή Ιούλιο, Αύγουστο κλπ, δεν βρίσκουμε φίδια, γενικά τώρα μιλώ, ναι. Είναι γι' αυτό τον λόγο, επειδή αποφεύγουν επειδή η θερμοκρασία τους είναι εξώθερμα, οπότε η θερμοκρασία είναι φοβερά ψηλή. Ακριβώς αυτό. Και προηγουμένως ανάφερες για 30 με 35 βαθμούς, οπότε η παραλία είναι 50-55, δεν αρέσει. Το καλοκαίρι η θερμοκρασία στην παραλία είναι πάρα πολύ ψηλή. Λοιπόν, έχω κάποια
κάποια μηνύματα από ακροατές. Να επιθυμίσουμε στους ακροατές μας ότι μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματα, τις απορίες σας, τις ερωτήσεις σας στο 2250 με μήνυμα. Λέει κάποιος ακροατής, πώς μπορούμε να πλησιάσουμε το μαύρο φίδι εμείς υπερβολάριδες, για να είναι μαζί μας φιλικό και να το ταΐζουμε? Θα πάρει λίγο χρόνο. Πρέπει να σε ξεφοβηθεί το φίδι. Δηλαδή, αν έχεις ένα υπερβόλι και να το πείσεις ότι υπάρχει ένα μαυρόφιδο εκεί πέρα, γνωρίζοντας το αυτό, θα πρέπει να φροντίσεις όταν πηγαίνεις στο υπερβόλι σου να μην κάνεις πάρα πολύ θόρυβο. Αν μπορείς να το πείσεις που βρίσκεται στο υπερβόλι σου πριν κάνεις οτιδήποτε άλλο, καλό θα ήταν αυτό, για να μην το τρομάξεις κατά λάθος και να σηκωθεί να φύγει. Παλιά βάζανε γάλα μαζί με ψωμί. Είναι αυτό το οποίο συζητούσαν προηγουμένως. Κάποιοι, αν θέλουν να φιλέψουν τα φίδια. Γενικά, αν δείξεις το φίδι ότι δεν είσαι εχθρός, δεν θα φύγει από το υπερβόλι σου. Αν του δώσεις κατάλημα για να βρει προστασία, να βρει τροφή, να νιώσει ότι το περιβάλλον είναι φιλικό προς το ίδιο, δεν θα απομακρυνθεί. Οπότε μπορεί κάποιος να το φιλέψει έτσι και να το φροντίσει. Τώρα να το πιάσεις και να το χαϊδέψεις ή να το βάλεις σπίτι σου, αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο. Λίγο πιο δύσκολο. Εδώ όμως ένας άλλος ακροατής λέει, εκτός από τη φύνα υπάρχει ακόμα και ένα δηλητηριώδη φίδι που είναι γκρίζο. Αληθεύει αυτό? Έχουμε 3 δηλητηριώδη φίδια στην Κύπρο. Το μοναδικό επικίνδυνο είναι η φύνα. Είναι το μοναδικό το οποίο μπορεί να βλάψει τον άνθρωπο ή τα ζώα μας. Τον γκρίζο που λέει. Τα άλλα 2 φίδια είναι το αγιόφιδο, ο ξυλόδροπος που λέμε, το οποίο είναι οπιστόγλυφο, και είναι και σαΐτα που είναι οπιστόγλυφα. Όταν λέω οπιστόγλυφα εννοώ ότι έχουν κάποια δηλητηριώδη δόντια, αλλά βρίσκονται στο πίσω μέρος του στόματος. Οπότε ακόμα και να μας δαγκάσουν, δεν μπορούν να βάλουν δηλητήριο μέσα μας. Το δηλητήριο το οποίο έχουν, το έχουν ουσιαστικά για να βοηθήσουν την πέψη της τροφής τους. Μετά που θα φάνε ένα ποντίκι, κατά τη στιγμή της κατάποσης, θα βάλουν δηλητήριο μέσα στο ποντίκι για να βοηθήσουν την πέψη στο στομάχι τους. Οπότε αυτά τα 2 φίδια είναι γκρίζα, ιδίως ο ξυλόδροπος είναι γκρίζος. Πάρα πολλοί τον μπερδεύουν με τη φύνα, διότι έχει παρόμοια χρώματα, αλλά είναι πολύ πιο λεπτό φίδι, πολύ πιο μικρό, δεν ξεπερνάει το 1 μέτρο σε μήκος, και το κεφάλι του δεν είναι τριγωνικό όπως της φύνας. Και να αναφέρω ότι είναι υπερβολικά ευαίσθητο, σε βαθμό που αν το πάρεις στο χέρι σου και το ταρακουνήσεις, μπορεί να το σκοτώσεις. Σαββά μου, μιλες τώρα, το κεφάλι δεν είναι τριγωνικό. Πρέπει να πας κοντά για να το δεις, ναι, καταλαβαίνω. Τώρα φαντάζομαι αν είμαι σε ένα χωράφι και ξαφνικά εδώ ένα φίδι, θα τρομάξω τόσο πολύ. Ωραία, που τότε σίγουρα δεν θα κοιτάξω αν το κεφάλι είναι τριγωνικό. Ναι. Και αυτό είναι που πιστεύω παθαίνουν όλοι οι άνθρωποι. Γι' αυτό και πιθανόν να σκοτώνουμε. Η ιστορία που σου είπα, ότι εγώ το καλοκαίρι είχα δει μικρά και νόμιζα ότι δεν πίστευα ότι είναι θερκά. Τώρα που τα είδα σε φωτογραφία και αντελήφθηκα ότι πιθανόν να ήταν θερκά, ο κόσμος βλέπει φίδι, φοβάται, είναι φυσιολογικό. Να σας πω κάτι και σε εσένα και στους ακροατές σου, το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο για να ξεχωρίσεις αν το φίδι θα σε βλάψει ή όχι. Αν είναι μεγάλη οχιά, θα την καταλάβεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην την καταλάβεις. Ο οργανισμός θα αντιδράσει, θα φοβηθείς μόνο που θα τη δεις. Αν είναι μικρό φίδι και δεν ξέρεις τι φίδι είναι, να ξέρουν οι ακροατές πάντοτε ότι η οχιά, επειδή είναι δηλητηριώδες, είναι η μόνη που δεν θα φύγει μακριά. Όλα τα άλλα φίδια, αν κάνεις λίγο θόρυβο, αν τους πετάξεις έτσι ένα βοτσαλάκι να τα τρομάξεις, θα φύγουνε. Η φύνα είναι η μόνη που δεν θα φύγει μακριά. Θα μείνει εκεί πέρα. Δεν σου λέει: έχω δηλητήριο. Δεν υπάρχει λόγος να φύγω. Δεν τρομάζει εύκολα. Άρα το αμυντικό της σύστημα είναι. Το αμυντικό της είναι ότι θα κουλουριαστεί εκεί πέρα και θα περιμένει. Και θα σου λέει: αν είσαι μάγκας, έλα. Και παίζει βασικά το ψόφιο κοριό και περιμένει. Γνωρίζει τις δυνάμεις της. Μπράβο. Είναι σημαντικό. Οπότε, δηλαδή η φύση έχει προβλέψει. Έχει προβλέψει βεβαίως. Οπότε αν οι ακροατές δουν ένα φίδι και δεν ξέρουν, άμα δουν ότι θα φοβηθεί και θα φύγει, να μην ανησυχήσουν, δεν είναι δηλητηριώδες. Ωραία. Από 8 μέχρι 92. Άστρα 92,8. Ναι. Είμαστε και πάλι πίσω. Να υπενθυμίσουμε στους ακροατές μας ότι αν έχουν κάποιες απορίες ή κάποιες ερωτήσεις, στείλετε τα μηνύματά σας στο 2250. Ο Σάββας θα μας τα απαντήσει. Λοιπόν, μιλούσαμε προηγουμένως για το δηλητήριο και για τα δηλητηριώδη φίδια. Είναι καθόλου επικίνδυνο το θερκό? Καθόλου επικίνδυνο. Το θερκό δεν έχει καθόλου δηλητήριο μέσα του και ούτε πρόκειται να προσπαθήσει να βλάψει κάποιον άνθρωπο, αν δεν κάνουμε πρώτα εμείς την κίνηση να τον πειράξουμε.
Αν το πιάσει στα χέρια σου, το πιο πιθανό να γυρίσει να σε δαγκάσει. Έχει δόντια. Έχει δόντια, έχει αρκετά δοντάκια μάλιστα. Έχει πάρα πολλά δόντια, αλλά δεν θα σε βλάψει καθόλου. Δεν είναι δηλαδή δηλητηριώδη στο δάγκωμά του θερκού. Όχι, θα πονέσω όμως. Θα πονέσεις. Το αίσθημα είναι το ίδιο με τα αγκάθια του βάντου. Αν κάποιος έχει κατά λάθος πιαστεί μες στον βάντο και έχει νιώσει τα αγκάθια του βάντου να το τσιμπάνε, είναι η ίδια αίσθηση. Θα βγει αίμα, επειδή έχει πολύ κοφτερά δόντια, θα βγει αίμα. Πρέπει να πούμε ότι τα δόντια του φιδιού είναι σαν τα αγκίστρια, είναι γυριστά προς τα μέσα. Οπότε αν έχεις την τύχη ατυχία ανάλογα με τον ακροατή να τον δαγκώσει ένα φίδι και παρά να το τραβήξεις να φύγει, θα του κάνει ζημιά και στο φίδι και στον εαυτό σου. Πρέπει να είσαι προσεκτικός. Άμα το τραβήσεις δεν θα φύγει. Θα γατζωθούν τα δόντια του και θα σε σχίσει. Σάβα, στη θεωρία. Στην πράξη είναι αλλιώς τα πράγματα. Είναι εύκολο να λέμε δεν πρέπει να τραβήξω το φίδι και τα λοιπά, αλλά μη κακό λέω. Με έχει δαγκώσει ένα φίδι, θα πανικοβληθώ τόσο πολύ εκείνη την ώρα, που σίγουρα δεν θα σκεφτώ να ανοίξω το στόμα του. Όχι, διευκρινίζω ότι αν σε δαγκώσει από μόνο του το φίδι, γιατί το πάτησες κατά λάθος, θα σε αφήσει και θα φύγει. Αν είσαι από αυτούς που θέλουν να πιάσουν το φίδι στα χέρια τους και το πιάσεις, τότε θα σε δαγκώσει και θα πρέπει να το βγάλεις εσύ σιγά σιγά. Τώρα αντιληφθήκα. Ναι. Φυσικά να πούμε ότι δεν είναι δηλητηριώδες φίδι, μεν, αλλά τρώει άλλα ζώα. Θα φάει ποντίκια, θα φάει πουλιά. Οπότε είναι καλό, αν κάποιος δαγκωθεί από φίδι, μετά να πλύνει την πληγή, να βάλει και λίγο αντισηπτικό, διότι ποτέ δεν ξέρεις τι έχει φάει το φίδι προηγουμένως. Μπορεί να μολυνθείς ουσιαστικά από τα υπολείμματα τροφής που έχει το φίδι. Όχι όμως από το δηλητήριο. Δεν υπάρχει δηλητήριο. Δεν υπάρχει δηλητήριο, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα εκεί πέρα. Επίσης, το θερκό συρίζει όταν επιτίθεται όπως τα άλλα φίδια. Τα πλήστα φίδια συρίζουν, ναι. Το θερκό και αυτό μπορεί να βγάλει αυτό τον ήχο, αλλά δεν θα είναι τόσο τρομακτικός σαν τον ήχο που βγάζει η φίνα ή που βγάζουν κάποια άλλα φίδια στην Κύπρο όπως η σαΐτα. Ξέρουμε τι σημαίνει αυτό το σύρισμμα. Είναι για να τρομάξει τον κόσμο. Άμα θέλει να σε τρομάξει. Η φίνα θα το κάνει για να σε προειδοποιήσει. Να σου πει ότι είμαι εδώ, πρόσεχε, μην έρθεις. Τα άλλα φίδια τα οποία δεν έχουν δηλητήριο θα συρρίξουν για να τρομάξουν τον εχθρό. Εμάς δηλαδή. Διότι το να εμπλακούν σε μια διαδικασία επίθεσης είναι αρκετά ενεργειακά δαπανηρό για τα ίδια. Οπότε προσπαθούν όσο το δυνατόν γίνεται να αποφύγουν την συμπλοκή. Θα σφυρίξουν με σκοπό να φύγει ο εχθρός τους, να τρομάξει ο εχθρός και να απομακρυνθεί. Πολύ ενδιαφέρον πάντως. Είναι φοβερά ενδιαφέρον. Τώρα να ρωτήσω όμως αν το θερκό είναι ωφελήμο για τη γεωργία. Γιατί ξέρουμε ότι τα παλαιότερα χρόνια οι γεωργοί αγόραζαν φίδια για να τα μεταφέρουν στα χωράφια τους για τον έλεγχο πληθυσμού των τροφτικών αλλά και άλλων καταστάσεων. Και για τις φίνες. Και για τις φίνες. Και εδώ έχω μάλιστα έναν ακροατή ο οποίος λέει, ο κύριος Πρόδρομος λέει να μου στείλει ένα για να μου φάει κάμποσα ποντίκια που τα κυνηγώ. Ναι. Από ό,τι έχω διαβάσει και έχω βρει δύο βιβλία του 18ου αιώνα και του 17ου που έχουν γραφτεί από Εγγλέζους παλιούς, ότι στο Χάνι, που ήταν οι παλιές αγορές στην Κύπρο, στα Χάνια, υπήρχαν άτομα τα οποία πουλούσαν μόνο θερκά. Και μπορούσε κάποιος να πάει να αγοράσει θερκό και να το πάρει στο περβόλιν του για προστασία. Αυτό είναι αλήθεια πράγματι. Άρα, ποια ήταν τα ωφέλη στη γεωργία τους ώστε οι άνθρωποι να αναγκάζονται να αγοράζουν θερκά? Οι παλιοί άνθρωποι αναγνωρίζανε την αξία των φιδιών. Εμείς σήμερα λίγο την έχουμε ξεχάσει. Γιατί έχουμε πλακωθεί στα σπίτια και στις πόλεις. Να θυμηθούμε λίγο τα παλιά χρόνια. Οι παραπάνω Κύπροι ζούσαν από τα χωράφια. Ζούσαν από τα χαρούπια, ζούσαν από τα θάσια, από τα σταφύλια, από όλη την συγκομιδή που μαζεύανε όλο τον χρόνο, ζούσαν από αυτά. Οπότε είχες δύο προβλήματα. Το πρώτο πρόβλημα ήταν τα τροχτικά, τα οποία ή σου κάνα ζημιά στους καρπούς πάνω στο δέντρο, ή σου κάνα ζημιά μετά στους χώρους όπου αποθήκευες τους καρπούς. Πηγαίναν, σου τρώγανε τα χαρούπια, τρώγανε τα θάσα, και τα τροχτικά είναι και πολύ επικίνδυνα για τον άνθρωπο. Άμα να αφήσουν τα κόπρια τους ή τα ούλα τους κάπου, μεταφέρουν πάρα πολλές ασθένειες. Οπότε τα παλιά χρόνια είχαν σημαντικά προβλήματα με τα τροχτικά. Και το δεύτερο πρόβλημα ήταν το πρόβλημα με τις φίνες, που είναι δηλητηριώδεις και είναι επικίνδυνες για τον άνθρωπο. Οπότε αυτό το οποίο πολύ σωστά είπες και εσύ, αυτό που κάνανε οι αγρότες παλιά ήταν ότι πηγαίνανε σε αγορές, σε διάφορα χάνια που υπήρχαν στην Κύπρο και αγοράζανε περβολάριδες. Αγοράζανε θερκά, τα παίρνανε, τα βάζανε στα περβόλια τους,
φροντίζανε να έχουν κατάλληλες συνθήκες εκεί πέρα για να μπορεί να μείνει το φίδι. Δεν το τρομάζανε, το σεβόντουσαν και αυτό τους προστάτευε. Και από τις φήνες και από τις ποντίκες και τα τροχτικά. Σε αυτό το απόσπασμα που βρήκα στο βιβλίο αυτού του Άγγλου Ταγματάρχη, που μιλά για τον Κυπριακό Λαγωνικό και επίσης για τα θερκά, και έχει γράψει, είχε εντυπωσιαστεί ότι οι Κύπροι αντί να έχουν σκυλιά φύλακες, είχαν στα χωράφια τους και στα περβόλια τους, και έχει γράψει ολόκληρο άρθρο για αυτό το θέμα και έχω εντυπωσιαστεί που το διαβάσα. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό για τους παλιούς το να μπορούν να προστατεύσουν τη σοδιά και την υγεία τους. Είναι φοβερό όμως αυτό. Εδώ έχω ένα άλλο ακροατή που λέει καλημέρα και συγχαρητήρια προς τον κύριο Ζώτο. Τα θερκά, λέει, μπορούν να κρυφτούν σε λίμνες, λαγκούβες με νερό, μπορούν να ζήσουν σε νερό γενικά. Και λέει πολύ ωραίο το θέμα σας. Πρέπει να κάνετε ακόμη μία εκπομπή για τη φύνα οχιά και για το νερόφιδο. Σας ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω και εγώ τον ακροατή σας για τα καλά του λόγια και για την ευκαιρία να αναφέρουμε και λίγα πράγματα για τα φίδια τα οποία ζουν στο νερό. Στην Κύπρο το μόνο φίδι το οποίο ζει στο νερό είναι το νερόφιδο. Το οποίο μου υποσχέθηκες ότι θα κάνουμε μια ειδική εκπομπή, μια που είναι και προστατευόμενο και υπάρχει από την Ευρωπαϊκή Ένωση ολόκληρη. Λοιπόν, είναι μεγάλη ιστορία, να τα πούμε άλλη φορά σε άλλη εκπομπή. Μου το έχεις υποσχεθεί, θα κάνουμε άλλη εκπομπή γι' αυτό. Οπότε το μόνο φίδι το οποίο ζει στο νερό είναι το νερόφιδο. Φυσικά όλα τα άλλα φίδια μπορούν να μπουν μέσα στο νερό. Άμα είναι καμιά λακκούβα στον δρόμο, μπορεί να μπει μέσα. Ή άμα το τρομάξουμε, μπορεί να κολυμπήσει σε μια λίμνη για να πάει στην άλλη πλευρά. Αλλά δεν ζει μέσα. Δεν ζει μέσα στο νερό. Μπορεί να φάει βατράχια, αλλά μπορεί να κυνηγήσει στις παρυφές μιας λίμνης, ενός ποταμού, αλλά δεν θα ζήσει μέσα στο νερό. Εδώ θυμήθηκα κάτι, ότι όταν ήμουν μικρή και πηγαίναμε στην Ήπεθρο, μας έλεγαν προσέχετε από τα λαούμια που βγάζαν νερό τότε, ότι κρυβόντουσαν φίδια. Αληθεύει? Πιθανόν. Τα λαγούμια παλιά ήταν με το χέρι τα ανοίγανε. Ναι. Οπότε είχαν πάρα πολλές χαραγματιές, πάρα πολλές τρύπες, και επειδή κατά το έδαφος η θερμοκρασία είναι σχετικά σταθερή, μπορούν τα φίδια να μπουν στα λαγούμια, δεν θα πάει στον πάτο του λαγουμιού, αλλά θα μπει μέσα, θα βρει σχισμές, θα βρει τρύπες, όπου και θα αποθέσει τα αυγά του. Πιθανόν και γι' αυτό να αναφέρεται ο ακριτής. Έχω ένα άλλο ακροατή που λέει οι δερμάτιδες ποδίνες προστατεύουν από τα δαγκώματα των δηλητηριώδη φιδιών. Παρά να φοράς ένα αθλητικό παπούτσι, μια δερμάτινη ποίνα είναι σίγουρα καλύτερη. Σίγουρα, γιατί προστατεύει το πόδι. Ναι, προστατεύει. Δεν μπορείς να κάνεις και κάτι άλλο. Ουσιαστικά, αν θες να προστατευτείς, πρέπει να βάλεις ένα ψηλό παπούτσι, μποντάκι, δερμάτινο ή γαλότσα, οτιδήποτε για να εμποδίσεις το φίδι να σε δαγκώσει. Υπάρχουν φυσικοί εχθροί του θερκού? Βεβαίως και υπάρχουν φυσικοί εχθροί. Κυρίως είναι τα αρπακτικά πουλιά. Οι γάτες? Οι γάτες συνήθως δεν τρώνε τα φίδια, αλλά τους αρέσει να παίζουν. Και σε αυτό το παιχνίδι σκοτώνουν τα φίδια. Είναι ένας τρόπος να μάθουν τα νεαρά γατιά, ιδίως πώς να αγωνίζονται στη ζωή τους. Φυσικά είναι και ο άνθρωπος ένας εχθρός. Ίσως να είναι και ο μεγαλύτερος. Ο μεγαλύτερος, διότι αρεσκόμαστε, άμα βλέπουμε φίδια στους δρόμους, υπάρχουν αρκετές συνείδητοι που αρέσκονται στο να πατάνε τον γκάζι και να τα χτυπάνε. Όπως και με τις γάτες στους δρόμους και με τους σκύλους στους δρόμους. Ένας ενήλικας περβολάρης που είπαμε προηγουμένως μπορεί να φτάσει μέχρι και 3 μέτρα. Δεν είναι τόσο εύκολο όμως να του κάνει ζημιά μια γάτα. Στο ενήλικο περβολάρι λίγο δύσκολο. Αλλά στα νεαρά φιδάκια πάρα πολύ εύκολα μια γάτα μπορεί να σκοτώσει ένα νεαρό φίδι. Ο ενήλικος περβολάρης, μια γάτα θα πάει να τον πειράξει για παιχνίδι και θα φύγει. Να σκοτώσει ένας περβολάρης μια γάτα λίγο δύσκολο. Μόνο αν είναι νεαρό γατάκι και θέλει να του κάνει ζημιά ο περβολάρης. Νεογέννητο, γιατί η γάτα έχει πολύ πιο ανεπτυγμένα τα ανακλαστικά από το φίδι, οπότε συνήθως μπορεί εύκολα να προστατευτεί. Και σε κάποια ηλικία και μετά που έχει τα νύχια της μεγάλα θα μπορεί να μηνθεί κλπ. Όμως δεν έχουμε πει μέχρι πιο υψόμετρα. Πού αρέσει γενικά να ζει? Πού του αρέσει? Σε ψηλά? Όταν λέω σε ψηλά εννοώ υψόμετρα. Γιατί κάπου διάβασα, λέει ότι ζει μέχρι 1700 μέτρα. Γενικά θα το βρούμε παντού στην Κύπρο. Από το παραλιακό έδαφος, 0 υψόμετρο, στις παραλίες, στις αμμοθήνες, στις συστάδες από αόρατους, πιο ψηλά στις κοιλάδες, στα δάση του Τρόδους, μέχρι και σε υψόμετρο αρκετά ψηλό. Το Τρόδος έχει ένα μέγιστο υψόμετρο 1954 μέτρα, σχεδόν 2.000 μέτρα. Στα τελευταία 300 μέτρα, από 1.700 και πάνω, μπορεί κάποιος να δει ένα θερκό, αλλά δεν είναι
το ενδιαίτημα τέτοιο, έτσι ώστε να μπορέσουν να τους αρέσει να αναπαράγονται και να ζουν εκεί πέρα πάνω. Ενώ η φύνα μπορεί. Μπορεί. Θα εντοπιστεί, αλλά γενικά δεν είναι το ενδιαίτημα στο οποίο αρέσουν τα φίδια. Διότι δεν έχει και πολλούς χώρους να κρυφτούν, να προστατευτούν. Οι υψηλές κορυφές του τρόδους είναι συνήθως γυμνές αποβλάσεις, έχουν λίγα πεύκα, αλλά απουσιάζουν πυκνές συστάδες από θάμνους, στους οποίους θα μπορεί ένα φίδι, είτε είναι φύνα είτε είναι θερκό, να κρυφτεί. Και από θέμα τροφής. Και από θέμα τροφής είναι πάλι λίγο περιορισμένα τα πράγματα. Αν θέλει, μπορεί να ζήσει εκεί πέρα, απλώς δεν το προτιμάει. Δεν το προτιμάει. Μάλιστα, και έτσι, γι' αυτό λέμε ότι μέχρι το υψόμετρο 1700 μέτρα, Ναι. γιατί είναι η περιοχή. Είναι η περιοχή που πολύ πιο εύκολα μπορεί να βρει ένα φίδι. Πότε δραστηριοποιείται? Θα ξεκινήσει να δραστηριοποιείται μόλις μπει η άνοιξη. Μάρτι, κάπου εκεί πέρα. Ξεκινά να θερμαίνει το περιβάλλον, θα ξεκινήσουμε να βλέπουμε τα πρώτα θερκά να δραστηριοποιούνται. Θα υπάρξει μια κορύφωση της δραστηριότητας στα μέσα του καλοκαιριού, Ιούνιος, Ιούλιος, κάπου εκεί, που θα ξεκινήσει και η αναπαραγωγή του θερκού. Και σαφώς μετά που θα ξεκινήσει να κρυαδίζει, να μπει ο Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος ακόμα και μπει για τα καλά ο χειμώνας, θα περιορίσουν τη δραστηριότητά τους. Ο λόγος που σε ρωτώ είναι γιατί τα τελευταία χρόνια έχουμε παρατηρήσει ότι πολλά φίδια δεν πέφτουν σε χειμέρια ανάρκη όπως έπεφταν παλιά τον Οκτώβριο ή τον Νοέμβριο, και έχουμε δει μέσα στον Δεκέμβριο φίδια να κινούνται. Δηλαδή έχει αλλάξει το βιολογικό ρολόι λόγω των καιρικών συνθηκών που επικρατούν. Ναι. Για να πέσει ένα φίδι σε χειμερινή ανάρκη πρέπει να υπάρχει μια μακρά περίοδος 2-3 μηνών που να είναι η θερμοκρασία αρκετά χαμηλή. Στην Κύπρο πλέον ακόμα και το χειμώνα υπάρχουν εβδομάδες που μπορείς να μπεις μες στο καταχείμωνο, έχεις καλοκαίρι. Οπότε εκεί πέρα τα φίδια ξεκινούν και ξαναδραστηριοποιούνται. Οπότε δεν πέφτουν σε μια μακρά χειμερινή ανάρκη των 2-3 μηνών. Θα περιορίσουν τη δραστηριότητά τους, θα μείνουν κρυμμένα κάτω από θάμνους. Δηλαδή θα είναι άτυπη χειμερινή. Κάπως έτσι, ναι, είναι άτυπη χειμερινή ανάρκη. Άτυπη χειμερινή Μόλις βρουν ανάρκη. ευκαιρία θα ξαναβγούν έξω. Πότε αλλάζει δέρμα? Γιατί ξέρουμε ότι γενικά τα φίδια αλλάζουν δέρμα. Ναι. Αλλάζει και ο Περβολάρης, έτσι. Βεβαίως, Πότε βεβαίως. αλλάζει? Ο ρυθμός με τον οποίο αλλάζουν δέρμα είναι ανάλογος της ηλικίας του ατόμου, του ρυθμού ανάπτυξης του και των περιβαλλοντικών συνθήκων. Συνήθως θα αλλάξουν 4-5 φορές το χρόνο δέρμα. Να πούμε και στους ακροατές σας ότι ο λόγος που αλλάζουν δέρμα είναι διτός. Πρώτα είναι για να βοηθήσει το φίδι να αναπτυχθεί, να αυξήσει το μέγεθος του σώματος του, και ο δεύτερος είναι για να προστατευτεί από πιθανόν παράσιτα τα οποία έχουν ξεκινήσει να αναπτύσσονται στο δέρμα του. Οπότε αναταχτά χρονικά διαστήματα, μία φορά το μήνα, μία φορά κάθε 40 μέρες, ανάλογα και με τις περιβαλλοντικές συνθήκες, το φίδι θα αλλάξει το δέρμα του για να βγάλει καινούριο πλέον. Θαυμάσια. Και πότε ζευγαρώνει? Γιατί θέλουμε να ξέρουμε και ποια είναι η εποχή που ζευγαρώνουν, γιατί πολλές φορές έχουμε δει, τουλάχιστον εγώ έχω δει, θερκά που μπλέκονται σε κόμπο, ξέρουμε ότι ζευγαρώνουν, και ποια είναι η εποχή και ποια ηλικία, σε ποια ηλικία. Να ξεκινήσω πρώτα με την ηλικία. Η ηλικία ενηλικίωσης των θερκών είναι περίπου 3 χρόνια. Οπότε από τη στιγμή που θα γεννηθεί, θα του πάρει 3 χρόνια για να ενηλικιωθεί και να μπορέσει να ξεκινήσει την αναπαραγωγή του. Η περίοδος ξεκινάει γύρω στον Ιούνιο-Ιούλιο, θα αναπαραχθούν. Μετά από λίγες εβδομάδες θα γεννήσουν 8-11 αυγά περίπου, κάπου εκεί. Πόσες εβδομάδες? Έχουμε ακριβή. Όταν λες ομάδες εννοείς εβδομάδες. Οι εβδομάδες που θα πάρει για να εκκολαφθεί το αυγό θα είναι περίπου 8 εβδομάδες, γύρω στους 2 μήνες για την εκκόλαυση. Ενώ ο καιρός που θα πάρει από την στιγμή της αναπαραγωγής μέχρι την γέννηση των αυγών θα είναι περίπου 2 εβδομάδες. Αν πούμε ότι ένα φίδι αναπαράγεται αρχές Ιουνίου, περίπου 2 με 2,5 μήνες μετά θα βγουν τα πρώτα νεογέννητα, θα ξεκινούν να τρέχουν, αν μπορώ να πω, τρέχουν στα χωράφια. Εδώ λέει ο ακροατής, ο κύριος Πρόδρομος, λέει το φίδι του παραλιμνίου στη λίμνη είναι μοναδικό στην Κύπρο. Μιλά για το νερόφιδο ο κύριος Πρόδρομος. Και λέει κάποιος άλλος ακροατής, λέει ότι στο Τρόδος θα βρεις τόσες φίνες όσες και αλλού. Ναι. Μάλλον πρέπει να έχει πείρα γιατί θα ζει στον Αν Τρόδος. είναι πάνω στον Τρόδος, σίγουρα ξέρει καλύτερα από μένα. Και λέει ένας άλλος ακροατής, τις φίνες λέει πρέπει να τις σκοτώνουμε
Και αντιλαμβανόμαστε και το διαφωνεί ο Σάββας, αλλά αντιλαμβάνεσαι όμως και τον φόβο κάποιου όταν βρει μια φίνα. Έχω συνέχεια συζήτηση με κυνηγούς που μου λένε Σάββα, είμαστε στα χωράφια, φοβόμαστε για τα σκυλιά μας. Και έτσι είναι. Οπότε, άμα δω μια φίνα, μου λένε αρκετοί φίλοι μου, το πιο φυσικό είναι να τη σκοτώσω. Και έτσι είναι. Εντάξει, λυπάμαι γι' αυτό, αλλά. Να θυμίσουμε όταν γεννηθούν τα μικρά ότι δεν έχουν το ίδιο χρώμα, δεν είναι μαύρα. Δεν είναι μαύρα, όχι. Θα ξαναπούμε το χρώμα για να θυμόμαστε. Τα νεαρά άτομα του θερκού είναι ελαιοπράσινα. Λαδοπράσινα ένα πράγμα, με καφέ στίγματα πάνω στην πλάτη. Ωραία. Να πούμε ότι έχουμε το θερκό στην Κύπρο. Τον περβολάρι μας. Ναι. Το θερκό αυτό, δηλαδή το ίδιο, υπάρχει και σε άλλες χώρες. Υπάρχει και σε άλλες χώρες. Μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα είδος το οποίο ευδοκιμεί στις περιοχές της Ανατολικής Μεσογείου. Εκτός από την Κύπρο θα το συναντήσουμε στα νησιά νότιο-ανατολικά νησιά της Ελλάδας, κοντά στη Ρόδο εκεί πέρα, στα νότια παραγά της Τουρκίας, ανατολικότερα από την Κύπρο στο Λίβανο, στο Ισραήλ, στη Συρία και μπορεί να προχωρήσει μέχρι και το Ιράκ και το Ιράν. Οπότε καλύπτει αυτή την ζώνη της Ανατολικής Μεσογείου. Είναι ξεχωριστό όμως το Κυπριακό, το θερκό είναι το ίδιο. Εξ όσων γνωρίζω το ίδιο. Το ίδιο. Δεν είναι όμως κάποιο είδος που κινδυνεύει στην Κύπρο ή στις άλλες χώρες το θερκό. Δεν είναι είδος το οποίο κινδυνεύει, όμως έχει χαρακτηριστεί αυστηρά προστατευόμενο και από τις ευρωπαϊκές οδηγίες και από την εθνική νομοθεσία της Κύπρου. Είναι είδος το οποίο οφείλουμε να προστατεύσουμε. Υπάρχει, Σαββά, κάποιος σύνδεσμος στον οποίο ασχολείται, κάποιος σύνδεσμος ασχολείται με τα ερπετά ή με το θερκόνι, γενικά με τα φίδια? Είναι ο Ερπετολογικός Σύνδεσμος Κύπρου. Αυτός που είσαι και αντιπρόεδρος. Αυτός που είμαι και εγώ αντιπρόεδρος, ναι. Και μετά υπάρχουν και αρκετοί άλλοι σύνδεσμοι στην Κύπρο που ασχολούνται με την προστασία της βιοποικιλότητας και της χλωρίδας ή της πανίδας, που αναπεριόδους και αυτοί ασχολήθηκαν με την προστασία ή την έρευνα σε διάφορα ερπετά. Αν υπάρχει κάποιος ακροατής που θα ήθελε να γίνει μέλος του Ερπετολογικού Συνδέσμου Κύπρου, υπάρχει κάποια ιστοσελίδα που μπορεί να επισκεφθεί κάποιο τηλέφωνο? Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια προσπάθεια να δημιουργήσουμε την ιστοσελίδα μας, που πιστεύουμε ότι μέχρι τα μέσα του Φλεβάρι θα είναι έτοιμη. Οπότε, αν κάνει λίγη υπομονή και ελέγχει συνέχεια στο ίντερνετ, σε λίγο καιρό θα την δει αναρτημένη. Έχω εδώ επίσης 2 άλλα μηνύματα που μου έφεραν. Λέει, τα φίδια φοβούνται τα αρωματικά φυτά όπως το λασμαρί ή μήπως τα αποφεύγουν λόγω μυρωδιάς? Θα σας γελάσω, δεν γνωρίζω ακριβώς τι γίνεται με τα αρωματικά φυτά, αλλά πιστεύω ότι ναι, σίγουρα η έντονη μυρωδιά που έχουν κάποια αρωματικά φυτά μπορεί να επηρεάζει τα φίδια. Αλλά δεν μπορώ να απαντήσω με σιγουριά σε αυτή την ερώτηση. Λέει ένας άλλος ακροατής ότι τα θερκά, τα μαύρα λέει, όταν ζευγαρώνουν, είναι όρθια. Ναι. Είναι όρθια και δένονται κόμπο. Δένονται κόμπο, ναι. Και λέει είναι πολύ ωραίο θέαμα, όντως. Και εγώ όταν το έχω δει είναι φανταστικό θέαμα. Σε συναρπάζει. Σάβα, είπαμε προηγουμένως ότι έχουμε 8 είδη φιδιών στην Κύπρο. Θα ήθελα σε μια μελλοντική εκπομπή να μου υποσχεθείς ότι θα μιλήσουμε και για το κυπριακό νερόφιδο που είναι και προστατευόμενο και να μιλήσουμε για το ενδυμικό κυπριακό φίδι. Εγώ σου έχω πει προηγουμένως και για τον κυπριακό κουρκουτά. Για τον κουρκουτά να μιλήσουμε. Ο κουρκουτάς εμένα με εντυπωσιάζει. Όποτε τύχει να δω κουρκουτά έξω στα χωράφια, πραγματικά εντυπωσιάζομαι με το πόσο γρήγορη κίνηση έχει, πόσο. Είναι απίστευτος ο κουρκουτάς ο κυπριακός και το είδος του, το ενδυμικό είδος αυτό που έχουμε στην Κύπρο. Ναι. Ξέρω ότι είναι μοναδικό, γιατί θυμούμε πριν κάποια χρόνια στη Γερμανία είχαν κάνει ολόκληρο συμπόσιο για τον κυπριακό κουρκουτά. Εδώ λέει ένας ακροατής, ο δρόπης λέει είναι το λεγόμενο νερόφιδο. Όχι. Ο δρόπης είναι το χεμερχόης νούμιφερ. Δεν είναι το νερόφιδο. Το νερόφιδο είναι το νάτριξ. Ο δρόπης είναι ακίνδυνος για τον άνθρωπο, δεν έχει κάποιο δηλητήριο και το χαρακτηριστικό του είναι κάποιοι κεραμιδοί σχηματισμοί σαν πακλαβάδες, σαν ρόμβους που έχει πάνω στην πλάτη του. Είναι επίσης ακίνδυνο. Δεν γίνεται τόσο μεγάλο σαν το θερκό, δεν φτάνει τα 3 μέτρα, αλλά 1,5 μέτρο θα το δούμε, ναι. Σάββα, να σε ευχαριστήσω. Και εγώ να σας ευχαριστήσω. Μας έχεις δώσει την υπόσχεση, θα ξανάρθεις με άλλα θέματα. Και επίσης να πούμε στους ακροατές μας ότι την επόμενη εβδομάδα θα αγγίξουμε ένα θέμα πάρα πολύ φλέγον, ειδικά για ένα συγκεκριμένο θέμα που η Ευρωπαϊκή Ένωση μας έχει βάλει χέρι, για τα αμπελοπούλια. Να ευχαριστήσουμε τους ακροατές μας και καλή εβδομάδα. Η Φάρμα των Ζώων.
κάθε Τρίτη λίγο μετά τις 9 το πρωί με τη Σόνια Φιλίππου. Η Φάρμα των Ζώων, μια εκπομπή αποκλειστικά για ζώα, από τον Άστρα 92.8. Την εκπομπή χορηγεί το Pet Friends, η καλύτερη επιλογή για το κατοικίδιό σας.